Καλώς ήρθατε στον διαλογισμό της πυραμίδας. Παρακαλώ καθίστε σε μία αναπαυτική θέση, ξαπλωμένη είτε καθιστή, με την πλάτη όσο το δυνατόν πιο ίσια. Χαλαρώστε τους ώμους σας. Αδειάστε το νου σας από σκέψεις καθημερινότητας και πάρτε μερικές βαθιές χαλαρωτικές αναπνοές. Εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή, εισπνοή, εκπνοή. Καλούμε τώρα εδώ τον αγαπημένο Αρχάγγελο Μιχαήλ του Φωτός για να μας δώσει την ύψιστη πλανητική προστασία και τον καλούμε να περιβάλλει το άτομό μας, το δωμάτιο στο οποίο βρισκόμαστε και το κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε με το πλατινένιο δίκτυο προστασίας του. Το δίκτυο αυτό είναι απροσπέλαστο, καμία αρνητική ενέργεια, οντότητα δεν μπορεί να μας βλάψει μέσα σε αυτό το δίκτυο προστασίας του αγαπημένου μας Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Εισπνέουμε βαθιά και εκπνέουμε νιώθοντας απόλυτη ασφάλεια. Οραματιστείτε τώρα ότι καθόσαστε στο κέντρο μίας πυραμίδας. Η πυραμίδα αυτή είναι αρκετά μεγάλη ώστε να πιάνει όλο το δωμάτιο στο οποίο βρίσκεστε. Εσείς καθόσαστε στο πάτωμά της, στη μέση. Η πυραμίδα αυτή είναι επίσης χρώματος πλατινένιου και προστατεύεται από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Η βάση της είναι στο πάτωμα του δωματίου στο οποίο βρίσκεται ο καθένας από εσάς. Οραματιζόμαστε τώρα την κορυφή της πυραμίδας. Εκεί, πάνω ψηλά από τον ουρανό, από το Θεό, κατέρχεται μια λευκή σφαίρα φωτός. Διαπερνά την πυραμίδα μας από την κορυφή της και κατέρχεται και στέκεται 20 πόντους πάνω από το κεφάλι μας. Εκεί, στο αλφα κέντρο, περιστρέφεται, καθαρίζοντάς το. Κατέρχεται και ακουμπά στην κορυφή του κεφαλιού μας, στο τσάκρα του στέματος. Απελευθερώνουμε κάθε αγωνία και κάθε φόβο τώρα. Διαπιστώνουμε την αλήθεια, τη μόνη αλήθεια, ότι είμαστε ένα με το Θεό.
Η σφαίρα μένει εκεί και περιστρέφεται καθαρίζοντας οποιαδήποτε ανησυχία έχουμε σχετικά με τη θεϊκή μας καταγωγή, με το γεγονός ότι είμαστε παιδιά του Θεού, ότι είμαστε αγαπητοί και τέλειοι στα δικά Του μάτια. Στη συνέχεια, πάλι ψηλά από τον ουρανό και μέσα από την κορυφή της πυραμίδας κατέρχεται μία δεύτερη σφαίρα φωτός, χρώματος βιολετή. Καθώς κατεβαίνει, έρχεται και στέκεται στο τρίτο μάτι μας, ανάμεσα στα φρύδια. Περιστρέφεται εκεί, καθαρίζοντας το ενεργειακό μας αυτό κέντρο και βοηθώντας μας να καταλάβουμε ότι είμαστε ένα πνευματικό «ον», ότι έχουμε διαίσθηση, ότι μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε. Επίσης βοηθάει στο να καθαριστούν από εκεί μνήμες, οπτικές μνήμες, από γεγονότα τα οποία μας δυσαρέστησαν, μας πλήγωσαν. Δώστε χρόνο να έρθουν μπροστά αυτές οι μνήμες, όσο επώδυνες κι αν είναι. Και παραδώσετε στην κάθαρση της βιολετή φλόγας που αυτή τη στιγμή βρίσκεται μέσα από τη σφαίρα φωτός στο τρίτο σας μάτι. Στη συνέχεια, πάλι από ψηλά τον ουρανό, κατέρχεται μια άλλη ενεργειακή σφαίρα φωτός, 100% αρχαγγελικού φωτός, όπως όλες αυτές οι σφαίρες. Περνάει από την κορυφή της πυραμίδας, είναι χρώματος μπλε και έρχεται και στέκεται στο λαιμό, στο τσάκρα του λαιμού. Από εδώ και πέρα μαθαίνουμε να εκφραζόμαστε όμορφα, με αγάπη, με ευγένεια, σαν άγγελοι. Μαθαίνουμε όμως να εκφράζουμε την αλήθεια μας, με δημιουργικό και σωστό τρόπο. Να μην φοβόμαστε να πούμε αυτά που νιώθουμε και αυτά που πιστεύουμε. Αν υπάρχουν λέξεις, συζητήσεις, τις οποίες έχετε πει ως τώρα ή σας έχουν πει και πληγώσανε, παρακαλώ απελευθερώστε τις τώρα. Δώστε τις σε αυτή τη σφαίρα φωτός, μπλε φωτός που είναι αυτή τη στιγμή στο τσάκρα του λαιμού σας. Δέστε τις να εξαγνίζονται, να γίνονται ένα με το φως της. Δεν τις χρειαζόμαστε πια. Δεν μας πληγώνουνε πια. Και δεν φοβόμαστε πια να εκφραστούμε και να πούμε την αλήθεια μας.
συνέχεια, μια πράσινη σφαίρα φωτός, χρώματος πράσινου σμαραγδί, κατέρχεται από το Θεό μέσα από την κορυφή της πυραμίδας, μας διαπερνά και στέκεται στην καρδιά, στο τσάκρα της καρδιάς, στην περιοχή ανάμεσα στο στήθος, και περιστρέφεται και αυτή γρήγορα, καθαρίζοντας αυτό το ενεργειακό κέντρο από συναισθήματα άρνησης, θλίψης, πόνου. Παίρνω μια βαθιά αναπνοή εδώ και εκπνέουμε πάλι. Αφήνουμε τον εαυτό μας στην αγάπη, την πραγματική ανιδιοτέλεια αγάπη του Θεού. Την αφήνουμε να πλημμυρίσει το ενεργειακό κέντρο της καρδιάς μας. Να μας ζεστάνει με τη συμπόνια της, την κατανόησή της. Είμαστε αγαπητοί, είμαστε απόλυτα αγαπητοί από το Θεό. Τώρα μαθαίνουμε κι εμείς να αγαπούμε και να έχουμε συμπόνια για τους συνανθρώπους μας και κατανόηση. Το σμαραγδί φως μέσα από τη σφαίρα συνεχίζει να περιστρέφεται γρήγορα. Και με τις περιστροφές αυτές καθαρίζει την περιοχή απόλυτα. Στη συνέχεια, μια σφαίρα κίτρινου φωτός, αγνού κίτρινου φωτός, κατέρχεται πάλι από το Θεό μέσα από την κορυφή της πυραμίδας μας. Μας διαπερνά και σταματά στην περιοχή του στομαχιού, στο τσάκρα του ηλιακού πλέγματος, και καθαρίζει εκείνη την περιοχή καθώς περιστρέφεται. Μας βοηθάει να βρούμε εσωτερική γαλήνη, ισορροπία και εμπιστοσύνη στη φυσική ροή των πραγμάτων. Ό,τι συμβαίνει γίνεται για κάποιο σκοπό. Απελευθερώνουμε όλες αυτές τις αναμνήσεις όσο το δυνατόν περισσότερο που μας στενοχώρησαν, που θεωρούμε ότι δεν έχουμε συγχωρήσει ακόμα, που δεν έχουμε ξεχάσει ακόμα. Στο μεγάλο βιβλίο της ζωής είναι απλά μερικές γραμμές. Δεν αποτελούν όμως το βιβλίο. Δεν αποτελούν το σημαντικότερο λόγο ύπαρξής μας. Δεν μας χρειάζονται, δεν μας ωφελούν. Τις απελευθερώνουμε τώρα.
βάζουμε την πρόθεση αυτή ότι θέλουμε να τις απελευθερώσουμε τώρα. Θέλουμε ηρεμία, θέλουμε ισορροπία, θέλουμε γαλήνη. Οποιαδήποτε ενεργειακή βρωμιά υπάρχει στην περιοχή του στομάχου και καθημερινά μας προκαλεί άγχος, πόνο, φυσικό πόνο καμιά φορά. Καθαρίζεται τώρα μέσα στο κίτρινο φως, μέσα στη σφαίρα που περιστρέφεται και απορροφά τα πάντα, εξαγνίζοντάς τα, μετουσιώνοντάς τα σε αγάπη και ηρεμία και γαλήνη και φως. Στη συνέχεια από την κορυφή της πυραμίδας κατέρχεται μια πορτοκαλί σφαίρα φωτός. Μας διαπερνά και στέκεται στο ιερό μας τσάκρα, λίγο κάτω από την περιοχή του αμφαλού. Καθαρίζει αυτό το ενεργειακό κέντρο σε βάθος. Μαθαίνουμε να μην καταπιέζουμε τις φυσικές μας ανάγκες, να μην τις κατηγορούμε. Να μοιραζόμαστε τα συναισθήματά μας. Αποβάλλουμε ενοχές που έχουν σχέση με τη χρήση της σεξουαλικής μας ενέργειας. Και από εδώ και πέρα δηλώνουμε ότι θέλουμε να τη χρησιμοποιούμε σωστά, με βάση την αγάπη. Συγχωρούμε τον εαυτό μας. Συγχωρούμε και τους άλλους για θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη συναισθηματική ερωτική μας ζωή. Το πορτοκαλί φως καθαρίζει όλα τα γεννητικά μας όργανα, τα φέρνει σε ισορροπία και απόλυτη υγεία. Γίνεται αυτό τώρα. Τώρα μια σφαίρα φωτός κόκκινου χρώματος κατέρχεται από το Θεό, από τον ουρανό. Διαπερνά την κορυφή της πυραμίδας μας
όλο μας το σώμα και καταλήγει χαμηλά στο τσάκρα της βάσης, στο πρώτο τσάκρα, το οποίο βρίσκεται στο κόκαλο του κόκκιγα της σπονδυλικής μας στήλης. Περιστρέφεται με μεγάλη ταχύτητα και καθαρίζει αυτό το ενεργειακό κέντρο. Μας μαθαίνει να συνδεόμαστε με τη φύση, με τη μητέρα γη, να νιώθουμε ασφάλεια, να απελευθερώνουμε τους φόβους μας σχετικούς με επιβίωση, με υλικά αγαθά. Τώρα δηλώνουμε ότι εμπιστευόμαστε τους νόμους της φύσης. Την κατανοούμε. Αποδεχόμαστε ότι αυτό είναι το θεϊκό σχέδιο. Είναι κομμάτι του. Ότι ο Θεός μας παρέχει ό,τι χρειαζόμαστε. Ας αγκαλιάζουμε αυτή την ιδέα τώρα. Έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή 7 σφαίρες που περιστρέφονται στα 7 ενεργειακά μας κέντρα. Στο στέμα, τη λευκή. Στο τρίτο μας μάτι, τη βιολετή. Στο τσάκρα του λαιμού μας, την μπλε. Στο τσάκρα της καρδιάς μας, την πράσινη. Στο ηλιακό μας πλέγμα, στο στομάχι, την κίτρινη. Στο ιερό μας τσάκρα, την πορτοκαλί. Και στο τσάκρα της βάσης, την κόκκινη. Περιστρέφονται, στροβιλίζονται και μετά σκάνε, απλώνονται σαν δίσκοι, σαν υπτάμενοι δίσκοι και σταθεροποιούν τις ενεργειές τους η κάθε μία στα συγκεκριμένα ενεργειακά μας κέντρα. Εισπνέουμε, εκπνέουμε. Εισπνέουμε και πάλι, εκπνέουμε. Όπως είμαστε στο κέντρο της πυραμίδας μας και τα πόδια μας, το κορμί μας ακουμπάει κάτω στο πάτωμά της. Συνδεόμαστε βαθιά με το κέντρο της γης, τον κρίσταλο στο κέντρο της γης. Και από εκεί ανεβάζουμε μία σφαίρα φωτός, χρυσού φωτός από τη γη. Ανεβαίνει από τα πόδια μας, περνάει από το ιερό μας τσάκρα, το ηλιακό μας πλέγμα και φτάνει στην καρδιά μας. Μένει εκεί στην καρδιά και μας κρατά συνδεδεμένους με τη γη. Στη συνέχεια βλέπουμε μια λευκή σφαίρα φωτός
από το Θεό να κατεβαίνει απαλά μέσα από το αλφα κέντρο που βρίσκεται λίγα εκατοστά πάνω από το κεφάλι μας. Διαπερνά το τσάκρα του στέματος, το τρίτο μάτι, το λαιμό και φτάνει και αυτή στην καρδιά. Τώρα έχουμε 2 σφαίρες αρχαγγελικού, θεϊκού, αγνού φωτός στην καρδιά μας. Αυτές οι 2 σφαίρες θα μας δώσουν την απόλυτη κάθαρση. Ό,τι δεν απελευθερώθηκε ως τώρα, απελευθερώνεται αυτή τη στιγμή. Αυτές οι 2 σφαίρες ανεβαίνουν μαζί ως το τσάκρα του στέματος και από εκεί κατεβαίνουν στο τσάκρα της βάσης μαζί τώρα. Από το τσάκρα της βάσης ανεβαίνουν στο τσάκρα του στέματος και από εκεί πάλι στο τσάκρα της βάσης. Παρασύρουν οποιοδήποτε ενεργειακό κατάλοιπο, οποιαδήποτε αρρώστια, οποιαδήποτε θλίψη, οποιαδήποτε μπλοκή. Από το τσάκρα της βάσης πάλι στο τσάκρα του στέματος και από το τσάκρα του στέματος πάλι στη βάση. Και από τη βάση ανεβαίνουν στο κέντρο της καρδιάς. Εισπνέουμε βαθιά και εκπνέουμε φυσώντας τον αέρα από το στόμα μας με δύναμη, στέλνοντας όλο αυτό το φως στην άβρα μας, σε όλη μας τη συνειδητότητα και την καθαρίζουμε. Μένουμε με ανοιχτή συνείδηση για μερικά λεπτά. Αφήνουμε τον εαυτό μας ως γνήσιο παιδί του Θεού, ως μια φωτεινή ύπαρξη αγνότητας να αιωρηθεί στο σύμπαν. Να νιώσει και να δει το κυλικό βασίλειο του φωτός τώρα. Σιγά σιγά φέρνουμε τη συνειδητότητά μας πίσω στο χώρο στον οποίο βρισκόμαστε μες στην πυραμίδα μας.
αρχίζουμε και νιώθουμε τα πόδια μας, τα χέρια μας, το σώμα μας, το υλικό. Παίρνουμε μια πολύ βαθιά αναπνοή και εκπνέουμε δυνατά. Ακόμα μια εισπνοή, βαθιά, και εκπνέουμε δυνατά. Νιώθουμε τα βλέφαρά μας. Νιώθουμε τον αέρα που μπαίνει μέσα από τη μύτη μας και εισπνέουμε πάλι. Εκπνέουμε. Ευχαριστούμε σε αυτό το επισημείο τον αγαπημένο παντοδύναμο Αρχάγγελο Μιχαήλ για όλη την προστασία που μας έδωσε σήμερα. Στέλνουμε την αγάπη μας και την ευγνωμοσύνη μας και τον απελευθερώνουμε. Παίρνουμε ακόμα μια βαθιά εισπνοή και στην εκπνοή ανοίγουμε τα μάτια μας. Συνεχίζουμε την υπόλοιπη μέρα μας με την επίγνωση ότι είμαστε αγαπητοί και τα τέλεια παιδιά του Θεού. Αγάπη και φως στις ζωές σας. Να είμαστε.